οργάνωσε Κλαμπ Πετρούπολης μια ηθοποιό εδώ πέρα σήμερα, την Ιωάννα την Δαρμή, η οποία μας κάνει ένα τρίλεπτο σοου, αλλά απαιτείται απόλυτη ησυχία. Θα σας παρακαλέσω λοιπόν να μην μιλάτε μεταξύ σας για να την απολαύσουμε. Τι χειροκροτούμε πρώτα απ' όλα και την ευχαριστούμε που το κάνει αυτό για εμάς. Καθόμουν στο σαλόνι. Με είχε πάρει η μαμά στα γόνατά της και εγώ κράταγα τα σκουλαρίκια της. Της λέω, να ανάψουμε το φως. Όχι, λέει η μαμά. Τριν, το κουδούνι. Πετάγεται όρθια η μαμά. Ξαριάζω με φαρδιά πλατεία στο πάτωμα εγώ. Μου ρίχνει 2 σπαλιάρες. Μία με κάθε χέρι. Συγκεντρώσου, κλαμμένο. Εγώ ήμουνα το πλαμμένο. Ξέρεις ποιος ήταν στην πόρτα? Ο παπάς σου. Γρήγορα στο κρεβάτι σου εσύ. Αφού δεν νιστάζω. Τι μανία κι αυτή. Μόλις έρθει ένας άνθρωπος στο σπίτι μας, γρήγορα στο κρεβάτι σου εσύ. Τελικά έμεινα και μου δώσαμε το ζόρι να διαβάσω ένα βιβλίο. Καλησπέρα, Σαρ. Γεια σου. Καλησπέρα, Τερές. Πού είναι ο καλός μας Αντουάν? Ο μπαμπάς κοιμόταν ήδη του καλού καιρού. Τρονιάζονται στον καναπέ και άκου τώρα διάλογο. Λέει η μαμά μου. Ζουζουνάκι, ζουζουνάκι. Νάκι, νάκι, νάκι. Απαντάει ο μπαμπάς σου. Τερεζάκι, Τερεζάκι. Ζάκι, ζάκι, ζάκι. Η δικιά μου. Σαρ, τρελό μου αγόρι. Ο δικός σου. Είναι κάρα μου εσύ. Η δικιά μου. Και αν έρθει ξαφνικά ο Αντουάν, ο δικός σου. Θα βρεις τρόπο να με σώσεις. Η δικιά μου. Τη βάψαμε. Ο δικός σου. Άσε με να τρυπήσω τον καρπό σου. Τώρα το καρπό σου. Το είπε σίγουρα. Το θυμάμαι. Τώρα το άλλο. Κλειγίσω το είπε. Τρυπήσω το είπε. Δεν παίρνω κιόλα. Μετά. Μπαίνει ο μπαμπάς στο σαλόνι με τα σόβρακα. Κάνε μια βόλτα και ανακοινώνει. Δεν αισθάνομαι καλά. Αυτή είναι η αγαπημένη ατάκα του μπαμπά. Δεν αισθάνομαι καλά. Τη λέει συνέχεια τελευταία. Ούτε εγώ αισθάνομαι καλά. Απαντάει η μαμά. Όταν αφήσει αυτός μπροστά της, η μαμά να τρέμει και αυτός βάζει τις φωνές όπως κάθε μέρα τον τελευταίο καιρό. Πιο προηγούμενο είναι όμως χάρια από τα παιδιά σου. Μπαζέν. Αλλά ο γιατρός μας έχει απαγορέψει να του πηγαίνουμε κόντρα